Γεια σας, είμαι ο Βαγγέλης Φακούδης, μαθηματικός στο Γυμνάσιο Σοφλίου και μέλος της ομάδας μαθηματικών του Ψηφιακού Σχολείου. Στα πλαίσια του έργου Ψηφιακό Σχολείο 2, μαζί με τη Μαρία Τιλάτση και με την καθοδήγηση του καθηγητή του ΕΚΠΑ Πολυχρόνη Κυνηγό και στο πλαίσιο του να φτιάξουμε μαθησιακά αντικείμενα για τα μαθηματικά, χρησιμοποιήσαμε ως μηχανή σχεδιασμού το GeoGebra για την ανάπτυξη 4 εστιασμένων συγγραφικών εργαλείων. Ένα από αυτά τα εργαλεία, τα πρότυπα, είναι η αριθμογραμμή που θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο τις λειτουργικότητες που έχει και πώς μπορεί ένας εκπαιδευτικός να φτιάξει τις δικές του δραστηριότητες. Τα μικροπειράματα που κατασκευάστηκαν περίπου 40 δημοσιεύτηκαν στο Φωτόδεντρο και συνδέθηκαν με τα εμπλουτισμένα σχολικά βιβλία. Να πω επίσης ότι στο Ψηφιακό Σχολείο 1 έχει κατασκευαστεί ένα παρόμοιο πρότυπο με το Flash από το Βασίλη τον Οικονόμου. Ας δούμε ένα παράδειγμα σε αυτό εδώ που έχω ανοιχτό. Είναι μία από τις πολλές εκδοχές που μπορεί να έχει η αριθμογραμμή. Αυτή τη στιγμή είναι, βλέπετε, είναι τσεκαρισμένο το συνδεδεμένες αριθμογραμμές και θα καταλάβετε για τι πράγμα πρόκειται. Η δραστηριότητα είναι να βρούμε ποιος περίπου είναι ο αριθμός, να βρούμε τα 3 πρώτα δεκαδικά του ψηφία. Πάμε λοιπόν, διαχωρίζουμε την αριθμογραμμή σε 10 μέρη, διαλέγουμε το προηγούμενο το 0,8 από αυτήν τη μεριά και από αυτήν τη μεριά το 0,9 εμφανίζεται η δεύτερη αριθμογραμμή, η οποία έχει όρια του 0,8 και 0,9. Την ξαναχωρίζουμε σε 10 μέρη, επιλέγουμε το 0,85 και το 0,86, εμφανίζεται η τρίτη αριθμογραμμή και αν τη χωρίζουμε και αυτήν σε 10 μέρη, καταλαβαίνουμε ότι ο αριθμός, τα 3 πρώτα του ψηφία είναι το 857. Ας πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να βρούμε την αριθμογραμμή. Αν πληκτρολογήσουμε στο Φωτόδεντρο μαθησιακά αντικείμενα αριθμογραμμή και πατήσουμε αναζήτηση, θα μας βγάλει 63 αντικείμενα. Αυτά που είναι με αυτό το πρότυπο, το εικονίδιο είναι κάπως έτσι ή έτσι. Αυτά δεν είναι. Αυτά είναι. Ας πάμε σε αυτό εδώ, να δούμε την προεπισκόπησή του. Να το ανοίξουμε σε μεγαλύτερο παράθυρο. Και μπορούμε να κάνουμε και πλήρη οθόνη. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ υπάρχουν και οι 3 αριθμογραμμές. Είναι τσεκαρισμένο να φαίνονται τα κλάσματα. Η δραστηριότητα είναι να βρούμε έναν αριθμό ο οποίος να είναι ανάμεσα στο 4,7 και στο 4,7 και στο 3,5. Αυτό θα γίνει με τη βοήθεια της τρίτης αριθμογραμμής. Μπορώ να επιλέξω να εμφανίζεται σύγκριση με ευθεία. Όταν οι αριθμογραμμές έχουν ίδια αρχή και ίδιο τέλος, μπορούμε με αυτό εδώ να συγκρίνουμε τους αριθμούς. Θέλω έναν αριθμό λοιπόν να χωρίσω στην τρίτη αριθμογραμμή που να είναι ανάμεσα σε αυτούς τους δύο. Με αυτό λοιπόν εδώ το εργαλείο το χωρίζω και βλέπω ότι αυτός ο αριθμός είναι ένας αριθμός είναι ο 7/12. Ένας άλλος τρόπος για να το κάνω αυτό είναι να πατήσω σύγκριση με τοποθέτηση, οπότε μπορώ να μετακινήσω αυτό εδώ και βλέπω ότι είναι μικρότερος από το 3/5 και μεγαλύτερος από το 4/7. Ένας άλλος τρόπος είναι να εμφανίσω αντίγραφα για αυτά τα δύο. Πατάω λοιπόν εμφάνιση αντιγράφων, μου εμφανίζει αυτά τα εικονίδια εδώ από πάνω. Όταν κάνω κλικ αναπαράγεται το πράσινο κομμάτι. Είναι αυτό, το οποίο μπορώ να το μεταφέρω εδώ και να το συγκρίνω ότι είναι μικρότερο. Αυτό εδώ και να συγκρίνω και να πω ότι είναι πιο μεγάλο από το 7/12. Αυτά τα δύο τώρα μπορώ να τα διαγράψω με το delete. Τώρα, αν φύγουμε από αυτή τη δραστηριότητα και αν πατήσουμε αρχικοποίηση, εμφανίζονται όλα τα κουμπιά, όλες οι δυνατότητες που έχει και ας πάμε να δούμε τι είναι το καθένα. Καταρχήν με τις οδηγίες, υπάρχουν οδηγίες εδώ που μας εξηγούν. Εδώ είναι η αρχή της αριθμογραμμής, είναι το 0 και εδώ είναι το τέλος το 1. Μπορώ εγώ να βάλω τέλος το 10. Με αυτό εδώ το πλήκτρο, το πάνω χωρίζω, είναι οι διαμερίσεις. Εδώ είναι ο αριθμός των δεκαδικών ψηφίων που θέλω να φαίνονται. 2, 3, 4, 5. Επειδή από ένα σημείο και μετά γίνονται πολύ πυκνά και πέφτουν ένα πάνω στο άλλο, με αυτό εδώ μπορώ
να επιλέγω να φαίνονται ανά 2 οι αριθμοί ή ανά 3. Εδώ με αυτό εμφανίζονται τα κλάσματα. Με αυτό εδώ μπορώ να επιλέγω ένα κομμάτι. Εδώ επέλεξα το 40/11. Με αυτό εδώ μπορώ να επιλέγω ένα κομμάτι από το τέλος, που είναι το τέλος συν πόσα βήματα, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 βήματα από το τέλος, ενώ αυτό είναι 4 βήματα από την αρχή. Αυτό το λέω γιατί θα το χρειαστούμε μετά. Τι άλλο, έχει το κουμπί αναζητούμενος αριθμός. Αυτή τη στιγμή είναι το 0, γι' αυτό εμφανίζεται εκεί. Αυτά είναι τα κουμπιά, αυτές είναι οι λειτουργίες. Και τώρα πώς μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο εκπαιδευτικός αυτό το εργαλείο. Καταρχήν μπορεί να κάνει κάτι εδώ, ας πούμε, πες ότι έκανε αυτό που έκανα εγώ τώρα και να ζητήσει κάτι από τους μαθητές. Εδώ βέβαια δεν μπορώ να βρω κάποιο νόημα, αλλά εν πάση περιπτώσει μπορεί να κάνει κάτι και να ρωτήσει στο διαδραστικό πίνακα, να ρωτήσει τους μαθητές, να θέσει μια ερώτηση. Δεν μπορεί όμως να το σώσει. Ο τρόπος για να το σώσουμε είναι να το κλείσουμε από εδώ, να πάμε στην προηγούμενη σελίδα και να κατεβάσουμε το φάκελο αυτού του αρχείου. Υπάρχει το πρότυπο αριθμογραμμής που μπορεί να ανοίξει ο εκπαιδευτικός και να κάνει τροποποιήσεις, αλλά εγώ αυτή τη στιγμή θα σας το δείξω από εδώ. Για να κάνει αλλαγές, βλέπετε ότι όλα ουσιαστικά γίνονται από αυτά τα δύο τα κουμπιά. Με αυτό κάνουμε αρχικοποίηση και με αυτό εμφανίζεται η συγκεκριμένη δραστηριότητα. Κάνοντας κλικ σε αυτό το κουμπί, δεξί κλικ, πατήσουμε ιδιότητες, εμφανίζεται η καρτέλα αυτού του κουμπιού. Πάμε στη δέσμη ενεργειών και βλέπουμε ότι κάθε φορά που κάνουμε κλικ έρχεται και εκτελεί όλες αυτές τις εντολές που είναι με μαύρο. Έχουμε γράψει εδώ με κόκκινα γράμματα τι κάνει το συγκεκριμένο κουμπί, η συγκεκριμένη εντολή. Καταρχήν υπάρχουν 4 ομάδες. Εγώ τώρα θα μιλήσω για τις 3 πρώτες ομάδες. Αυτές είναι οι 3 πρώτες ομάδες, τελευταία δεν μας αφορά. Η πρώτη ομάδα καθορίζει για το ποια από τα κουμπιά της αρχικοποίησης φαίνονται. Εδώ ας πούμε φαίνεται αυτό και αυτό. Δηλαδή το πρώτο είναι true. Επειδή φαίνεται, προσέχετε, όχι γιατί είναι τσεκαρισμένο, αυτό θα είναι με άλλη εντολή παρακάτω. Το ότι φαίνεται το κουμπί. Το ότι φαίνεται, το ότι δεν φαίνεται είναι false. Το ότι δεν φαίνεται αυτό το κουμπί που είδαμε προηγουμένως, που είναι για τις συνδεδεμένες αριθμογραμμές. Είναι true, το εμφάνιση σύγκριση είναι αυτά τα δύο κουμπιά, αν θέλουμε να κάνουμε συγκρίσεις. Εμφάνιση αντιγράφων είναι true, είναι αυτό εδώ που εμφανίστηκαν, είναι για αυτό που έκανα προηγουμένως. Εμφάνιση αναζητούμενου αριθμού είναι εδώ και δεν εμφανίζεται, δεν το χρειάζομαι εδώ, δεν έχω αναζητούμενο αριθμό. Και αυτό ήταν για το ποια κουμπιά θα εμφανίζονται. Τώρα, για το τι από αυτά τα κουμπιά θα είναι τσεκαρισμένο. Είναι η δεύτερη ομάδα εντολών. Με το που θα κάνω κλικ θέλω αυτό να εμφανίζονται κλάσματα. Άρα εδώ βάζω true, να είναι τσεκαρισμένο, να εμφανίζονται κλάσματα. Με αυτό εδώ, είναι αυτά τα δύο. Θέλω να είναι false, να μην είναι τσεκαρισμένο. Δεν θέλω να φαίνεται η δεύτερη και η τρίτη αριθμογραμμή και είναι αυτές οι δύο εντολές. Δεν θέλω να φαίνονται οι οδηγίες, δεν θέλω να είναι τσεκαρισμένες οι οδηγίες. Επίσης το κουμπί των συνδεδεμένων αριθμογραμμών, αυτό που δεν εμφανίζεται, θέλω να είναι false. Αυτό με τα αντίγραφα θέλω να είναι false. Επίσης ο εμφανιζόμενος αριθμός, το κουμπί των εμφανιζόμενων αριθμών, επίσης θέλω να είναι false. Και πάμε τώρα στις μεταβλητές. Η πρώτη μεταβλητή α1 είναι από πού θα ξεκινάει η πρώτη αριθμογραμμή, η αρχή της πρώτης. Μετά είναι η αρχή της δεύτερης και η αρχή της τρίτης. Εδώ είναι το τέλος της πρώτης που θέλω να είναι 1 και το τέλος της δεύτερης και το τέλος της τρίτης. Δεν θα πω σε λεπτομέρειες για αυτές τις εντολές, είναι δύο εντολές με αν. Σε πόσες διαμερίσεις θα είναι η πρώτη αριθμογραμμή εξ αρχής? Η πρώτη είναι σε 7,
η δεύτερη είναι σε 5 και η τρίτη είναι σε 1. Ποια είναι ο αριθμός των ψηφίων που θέλω να φαίνονται? 2. Εδώ τώρα, αυτός είναι ο μετρητής της αρχής στην πρώτη αριθμογραμμή, θέλω να είναι 4, γιατί είναι 1, 2, 3, 4 κομμάτια πάνω από την αρχή. Στην δεύτερη είναι 1, 2, 3 κομμάτια, γι' αυτό είναι 3. Και στην τρίτη 0. Και αυτά είναι από το τέλος. Από το τέλος δεν έχω επιλέξει, είναι από το τέλος, το μπλε δηλαδή είναι στο τέλος. Αν ήταν εδώ θα βάζαμε 1, αν ήταν εδώ θα βάζαμε 2. Αυτή τη στιγμή είναι 0. Ποιος είναι ο αναζητούμενος αριθμός? Εδώ δεν τον χρειάζομαι, είναι ο 0. Και τα τρία τελευταία είναι ποιο είναι το ύψος που θα εμφανίζεται η πρώτη, η δεύτερη και η τρίτη αριθμογραμμή. Τώρα, σε αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε θα πρέπει να αποφασίσουμε πώς θα είναι και να πάμε να αλλάξουμε. Την πρώτη ομάδα είναι για τα κουμπιά, επαναλαμβάνω, ποια θέλω να εμφανίζονται, ποια από αυτά που θέλω να εμφανίζονται να είναι true ή false και αν θα εμφανίζει η δεύτερη και η τρίτη αριθμογραμμή, και μετά είναι από πού θα αρχίζει η πρώτη αριθμογραμμή, πού θα τελειώνει η δεύτερη ή η τρίτη αριθμογραμμή και ποια θα είναι επιλεγμένα, ποιο κομμάτι της αριθμογραμμής θα είναι επιλεγμένο από την αρχή και από το τέλος. Σε γενικές γραμμές αυτό νομίζω ότι δεν είναι από τα εύκολα εργαλεία, αλλά με λίγο πειραματισμό κάποιος μπορεί να βρει αυτό που θέλει. Υπάρχουν και οι οδηγίες μέσα στο φάκελο που κατέβασα προηγουμένως. Με λίγο πειραματισμό λοιπόν μπορεί ένας εκπαιδευτικός να κάνει ωραίες δραστηριότητες, δημιουργικές, φάνταστες, και θα θέλαμε πολύ από εκεί και μετά να τις ανεβάσετε κάπου. Προσφέρετε νομίζω το υλικό φωτόδεντρο, να φτιάξετε τις δικές σας δραστηριότητες, να τις μοιραστείτε με άλλους, να δείτε δραστηριότητες άλλων και έτσι όλοι να γίνουμε καλύτεροι. Σας ευχαριστώ πολύ.